Θα πάμε να δούμε 10 τρόπους, 10 μικρά μυστικά για να μπορέσουμε να περιορίσουμε ή να ελέγξουμε το στρες μας πριν φτάσει να γίνει κάτι το οποίο θα μας παραλύσει. Η οργάνωση της ημέρας μας από την αρχή που ξυπνάμε μπορεί να μας οδηγήσει σε μια πιο χαλαρή μέρα. Το νούμερο 2 έχει να κάνει με αυτό το περίφημο multitasking, αυτό τη μανία του να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Γιατί μπορούμε. Επειδή μπορούμε δεν πάει να πει ότι είναι και καλό. Εγώ προτείνω πάντα, κάνε ένα πράγμα τη φορά. Κάνε το ένα και καλά, κάνε το ένα και γρήγορα, αλλά κάνε ένα τη φορά. Νούμερο 3. Ρωτάω αντί να μαντεύω. Τι σημαίνει ακριβώς αυτό. Σκέφτομαι. Θέλω να πάω σινεμά το βράδυ. Πω, δεν θα προλάβω να πάρω εισιτήρια. Θα έχει άραγε εισιτήρια. Όταν θα πάρω. Μήπως να πάρω κάποιον να δω. Μέχρι να τα πείτε όλα αυτά στο μυαλό σας, πείτε τσουκ, δείτε αν έχει εισιτήρια. Τελείωσε. Το νούμερο 4 έχει να κάνει με την ισορροπία. Με την ισορροπία μεταξύ δουλειάς και διαλύματος. Θεωρώ ότι κανένας δεν μπορεί στις 8 ώρες που καλούμαστε να δουλέψουμε, ο Θεός να τις κάνει 8, οι περισσότεροι ξέρω ότι δουλεύουμε παραπάνω από 8, αλλά στις ώρες που δουλεύουμε είναι αδύνατον, φύση αδύνατον να είμαστε 100% συγκεντρωμένοι απόλυτα και τις 8. Μου φαίνεται δύσκολο. Το νούμερο 5 έχει να κάνει με τα πράγματα που νιώθουμε ότι δεν προλαβαίνουμε να κάνουμε, τα οποία συνήθως τείνουν να είναι αυτά που έχουν σημασία για μας. Είναι αυτά που εμείς αγαπάμε. Άρα λοιπόν, ο τρόπος να το αντιπαρέλθουμε είναι να βάλουμε πρόγραμμα στο ημερολόγιό μας, να βάλουμε αυτή τη μισή ώρα, τη μία ώρα, τις 2 ώρες που χρειαζόμαστε και που θέλουμε πραγματικά να αφιερώσουμε στον εαυτό μας. Και αυτές να είναι κλεισμένες. Νούμερο 6. Μένουμε στο τώρα. Τι εννοώ. Το άγχος μας συνήθως έχει να κάνει με το μέλλον. Αγχωνόμαστε για το αν θα προλάβουμε, αγχωνόμαστε για το αν θα είμαστε καλοί στο μέλλον, αγχωνόμαστε για το τι εντύπωση θα δημιουργήσουμε στο μέλλον. Εάν μείνουμε όμως στο τώρα, η αλήθεια είναι ότι έχουμε λίγα πράγματα για τα οποία πρέπει να αγχωθούμε ή θέλουμε να αγχωθούμε. Νούμερο 7. Σας προτείνω να κάνετε 2 πολύ χρήσιμες ερωτήσεις στον εαυτό σας. Αυτό που νιώθω τώρα, αυτό το στρες και αυτή η αγωνία, με πάνε πιο κοντά στο στόχο μου, με βοηθάνε σε κάτι. Η δεύτερη ερώτηση είναι, τι μπορώ να κάνω τώρα που θα με πάει πιο κοντά στο στόχο μου. Και όταν το βρείτε και το κάνετε, θα δείτε ότι ξαφνικά θα εξανεμιστεί όλο σας το άγχος. Νούμερο 8. Πειθαρχήστε. Εντάξει όλα τα υπόλοιπα, αλλά θέλει και λίγο πειθαρχία η φάση. Είναι φυσικό όταν η προσοχή μας αποσπάται, δεν κάνουμε αυτό που έχουμε να κάνουμε, δεν κάνουμε αυτό που έχουμε να κάνουμε, φρικάρουμε γιατί δεν το κάναμε, στρες. Νούμερο 9. Αυτή τη λίστα με τα to-dos που λέμε, τα πράγματα που έχω να κάνω σήμερα, ελαφρώστε την. Φτάνει με την τελειομανία. Δεν υπάρχει τρόπος ποτέ να είστε τέλειος. Όταν θα το κάνετε εσείς τέλειο, θα βρεθεί κάποιος που θα το έχει κάνει τελειότερα. Οπότε, υπάρχει μια έκφραση στα αγγλικά που λέει better done than perfect. Στα ελληνικά θα το αποδίδαμε καλύτερα να το έχεις κάνει παρά να περιμένεις να το κάνεις τέλειο. Η ουσία του πράγματος είναι η δράση πριν από την τελειότητα.